Ορμόμενη από τη νέα απόχρωση της Montobello, μεταλλική απόχρωση, η οποία είναι η copper, δηλαδή είναι το χάλκινο της Montobello από την Tetralux, είπα να σας κάνω ένα βίντεο προκειμένου να δείτε τι όμορφα, τι φανταστικά που γράφει και αυτό το Metallic Aqua από τη Montobello. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Εδώ έχω μία ξύλινη, είναι ομπρελοθήκη, αυτό που βλέπετε είναι ομπρελοθήκη. Τώρα, εσείς μπορείτε, εάν έχετε μία παλιά ομπρελοθήκη, να ακολουθήσετε όλα τα βήματα όπως θα το κάνω εγώ, έστω και αν είναι μεταλλικό, έστω και αν είναι πλαστικό. Δηλαδή μπορείτε να πάρετε και μία γλάστρα, υπάρχουν γλάστρες έτσι μακριές, μακρόστενες, και να την κάνετε ομπρελοθήκη. Θα ακολουθήσετε λοιπόν ακριβώς τα βήματα όπως θα τα κάνω εγώ, ανεξαρτήτου επιφάνειας που θα έχετε, και θα βγάλετε το ίδιο αποτέλεσμα με εμένα. Ήδη έχω περάσει εδώ το stencil. Πάμε λοιπόν να σας δείξω πώς θα περάσουμε το stencil και στην υπόλοιπη επιφάνεια. Χρησιμοποιώ ένα stencil. Τώρα, σε περίπτωση που δεν έχετε stencil και θέλετε να βγάλετε κάποια ανάγλυφα, υπάρχουν τρόποι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ταινία και να βάζετε μία ταινία εδώ ακριβώς δίπλα, άλλη μία και μετά άλλη μία, 3 ταινίες στη σειρά. Θα αφαιρείτε τη μεσαία ταινία και θα δημιουργείτε ρίγες οι οποίες θα είναι ίσες σε πάχος. Μπορείτε να βάλετε το στόκο σας, θα σας δείξω εδώ μία πολύ εύκολη τεχνική. Λοιπόν, χρησιμοποιώ ακριλικό στόκο φινιρίσματος, Stucofil από την Tetralux, και κοιτάξτε έναν πολύ εύκολο τρόπο να δημιουργήσουμε ανάγλυφα. Βάζω λοιπόν μία ποσότητα επάνω στην επιφάνειά μου, κοιτάζω μόνο αυτό που με ενδιαφέρει είναι να έχω απλώσει σε ίδιο πάχος περίπου όσο μπορώ την επιφάνειά μου του στόκου. Και παίρνω ένα ξυλάκι από σουβλάκι και αρχίζω και κάνω σχεδιάκια. Το σηκώνω αυτό και αντίθετα και έτσι και έτσι. Και αυτό όταν στεγνώσει θα μου δώσει ανάγλυφο σχέδιο από κάτω και μετά μπορώ να προχωρήσω. Σας δείχνω δηλαδή ένα από τα που μπορούμε να κάνουμε σε περίπτωση που δεν έχουμε stencil. Και σας πληροφορώ ότι όσο και αν δεν φαίνεται τώρα, όταν βαφτεί βγάζει πάρα πολύ ωραίο σχέδιο το συγκεκριμένο. Κάνει σαν φύλλα λουλουδιού. Σας δείχνω περίπου έτσι τι μπορείτε να κάνετε σε περίπτωση που δεν έχετε stencil. Τώρα θα μαζέψω εγώ το στόκο μου εδώ για να σας δείξω πώς θα φτιάξω αυτή την υπέροχη αρχοντική ομπρελοθήκη. Λοιπόν, βάζω το stencil μου, τη σπατουλίτσα μου, παίρνω Stucofil από την Tetralux, το δουλεύω και λίγο εδώ
και ξεκινάω και έρχομαι να απλώσω ένα ομοιόμορφο στρώμα και να καλύψω το stencil μου. Άπλωσα το στόκο και τώρα σε ένα μπολάκι έχω βάλει νεράκι, θα βάλω μέσα το χέρι μου, θα βρέξω το χέρι μου και θα έρθω πολύ απαλά να κάνω αυτή την κίνηση. Αυτό τι θα κάνει, θα μου κάνει το στόκο μου στεγνώνοντας πολύ πιο φίνο, πολύ πιο λίο. Έχω περάσει παντού το stencil, το βλέπετε πώς είναι. Θέλει 4 με 5 ώρες να στεγνώσει καλά το stencil για να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα, οπότε τα λέμε τότε. Έχει στεγνώσει ο στόκος μου πάρα πολύ καλά, οπότε τώρα τι θα έρθω. Θα έρθω, ενώ έχουμε λιάνει επάνω όπως έβρεχα το χέρι μου και το πέρναγα, θέλω όμως εδώ στις ακρούλες, κάτσε να σας δείξω, να εδώ βλέπετε προεξέχουν λίγο κάποια, τα οποία θα χρησιμοποιήσω ένα γυαλόχαρτο, θα έρθω να τα τρίψω για να γίνει τελείως η επιφάνειά μου λία και όμορφη. Όπως βλέπετε είναι λίο, έχει δώσει ένα φανταστικό σχέδιο και τώρα για να κάνουμε, να σας δείξω το εφέ του σφυρίλα του, και τώρα θα πάω και θα περάσω ψαρά το μαύρο από τα χρώματα της Montobello. Ψεκάζω το πινέλο μου, έχω ανακατέψει εννοείται το χρώμα μου καλά και έρχομαι να βάψω προς όλες τις κατευθύνσεις. Αυτό που με νοιάζει είναι να μην αφήσω άσπρα στίγματα από το στόκο, δηλαδή θέλω να καλύψει καλά. Ένα χέρι θα περάσω, δεν περνάω δεύτερο χέρι. Την ίδια ακριβώς διαδικασία θα κάνετε και αν το αντικείμενο που βάφετε από κάτω είναι πλαστικό ή αν είναι μέταλλο. Εδώ είμαστε λοιπόν, το βάψα και μέσα μαύρο και όπως βλέπετε τώρα έχουν χαθεί τα ανάγλυφά μας. Αλλά θα πάμε τώρα ευθύς αμέσως να τα εμφανίσουμε. Θα σας δείξω λοιπόν το καινούριο Metallic Aqua, το Copper, του χαλκού το χρώμα. Θα ρίξω σε ένα πιατάκι. Λοιπόν, αυτό το υλικό, αυτό το χρώμα είναι και για τεχνοτροπίες τοίχου, έχω κάνει βίντεο με τα Metallic Aqua. Ανατρέξτε στα βίντεο να δείτε και τις άλλες υπέροχες αποχρώσεις. Παίρνω ένα σφουγγάρι, το σύρμα του σφουγγαριού, αφήνω λίγο στην άκρη, εκεί, και έρχομαι και ακουμπάω πολύ απαλά και κοιτάξτε πώς εμφανίζονται τα σχέδια από κάτω. Σκεφτείτε μια τεχνοτροπία τοίχου. Σκεφτείτε όλο αυτό να το έχετε κάνει σε τοίχο. Τι μοναδικό. Έχουμε πάρει αυτό το εξαιρετικό αποτέλεσμα και πείτε μου εσείς τώρα ότι αυτό δεν μοιάζει με χάλκινο.
Είναι εξαιρετικό, είναι υπέροχο. Εδώ η διαδικασία τελείωσε και θα ήθελα να σας πω το εξής. Εγώ έβαλα μαύρη βάση από κάτω γιατί ήθελα να κάνω το εφέ του σφυρίλατου. Εσείς όμως μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποια βάση σας ταιριάζει στο σπίτι σας. Δηλαδή θα μπορούσατε να βάλετε μπλε σκούρο, θα μπορούσατε να βάλετε λευκό, θα μπορούσατε να βάλετε καφέ, δηλαδή να χρησιμοποιήσετε ηθάκι, να χρησιμοποιήσετε θάσο, να χρησιμοποιήσετε λευκάδα, κίμολο, ό,τι θέλετε. Όπως επίσης εγώ έβαλα το κόπερ για να σας δείξω, εξαιρετικό θα γινόταν και με το μπρονζέ, εξαιρετικό θα γινόταν και με το golden aqua και με το silver, το ασημί. Αυτό θα, ανάλογα τι ταιριάζει στο σπίτι σας, θα το κάνετε ανάλογα. Ήταν πάρα πολύ εύκολο, δεν νομίζω να σας δυσκόλεψε κάπου το συγκεκριμένο. Σας είπα, κατά τον ίδιο τρόπο θα διαχειριστείτε και το πλαστικό, με τη μόνη διαφορά ότι και το πλαστικό, όπως και το γυαλί, όπως και το μέταλλο, γιατί δεν έχουν πόρους να ρουφήξουν όπως ρούφηξε εδώ πέρα το ξύλο μου, θα χρειαστεί πολύ καλά στεγνώματα. Έχουμε πει ότι το χρώμα κυμολίας πάει παντού. Η πρώτη στρώση του χρώματος κυμολίας πρέπει να στεγνώνει πάρα πολύ καλά και λειτουργεί σαν αστάρι. Και μετά μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Εάν με ρωτήσετε αν χρειάζεται βερνίκι, θα σας απαντήσω ότι εξωτερικά δεν χρειάζεται βερνίκι. Εξάλλου δεν είναι ένα χρηστικό με την έννοια, δεν είναι ένα τραπέζι κτλ. Ούτως ή άλλως αυτό περιέχει από μόνο του βερνίκι, δεν χρειάζεται δηλαδή. Εσωτερικά όμως, επειδή είναι ομπρελοθήκη και θα μπαίνουν οι ομπρέλες μέσα που είναι βρεγμένες κτλ. Βέβαια, εάν εσείς έχετε πλαστικό και δεν το βάψετε μέσα ή μέταλλο και δεν το βάψετε μέσα, δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Εγώ όμως εσωτερικά, γιατί είναι ξύλινο και το έχω βάψει με χρώμα κυμολίας, αυτό που θα χρησιμοποιήσω προκειμένου να διαβροχοποιήσω μέσα εσωτερικά την ομπρελοθήκη μου είναι το Tetra Stone, το βερνίκι πέτρας από την Tetralux. Θα περάσω 2 χέρια και είμαι σούπερ. Αν σας άρεσε το βίντεο αυτό και θέλετε να ακολουθήσουν και άλλα βίντεο σαν γι' αυτό, δεν έχετε παρά να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε κουδουνάκι να έρχονται ειδοποιήσεις, αφήστε το σχόλιο σας με τυχόν απορίες και εμείς θα απαντήσουμε, βάλτε και ένα like. Καλή συνέχεια και καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνετε. Γεια σας!